Η υπεραπέτηση δεν μεγαλώνει τη δυνατότητα του άλλου δια μαγείας, αλλά φέρνει το αντίθετο αποτέλεσμα. Έπεσα πάνω σε ένα βίντεο που μία μαμά έλεγε με αγανάκτηση υπάρχουν τόσες πολλές συμβουλές για το πώς να μεγαλώνουμε παιδιά. Δεν θέλουμε να φωνάξουμε, αλλά μερικές φορές βγαίνουμε εκτός αυτού και είμαστε άνθρωποι και το λέγε με αγανάκτηση. Βλέποντας αυτό το βίντεο, σκέφτηκα αυτό το πράγμα. Έχω παρατηρήσει όταν αγοράζουμε μια συσκευή, υπάρχει οδηγίες χρήσης σε ένα βιβλιαράκι. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν διαβάζουν αυτό το βιβλιαράκι, ή τουλάχιστον δεν το διαβάζουν ολόκληρο. Διαβάζουν λίγα πράγματα ή προσπαθούν να το φτιάξουν με τον τρόπο που μπορούν εκείνοι. Άρα, στην ανθρώπινη φύση, όταν πάμε και φορτώνουμε πολλά πράγματα δυσανάλογο των δυνατοτήτων του, τι γίνεται? Γίνεται το αντίθετο, η παραίτηση. Δεν εννοώ τώρα οι μαμάδες που ήδη έχουν παιδιά θα παραιτηθούν από το να μεγαλώσουν τα παιδιά τους, όμως αυτό που συνήθως συμβαίνει είναι να παθαίνουν burnout, γιατί το παιδί δεν είναι μια ηλεκτρική συσκευή, οπότε δεν διαβάζω τα υπόλοιπα και τα αφήνω. Οπότε μια μαμά, ένας μπαμπάς θα προσπαθήσει πάρα πολύ, ακόμα και αν είναι εκτός των δυνατότητων του, με αποτέλεσμα κάποια στιγμή να παθαίνει burnout και αυτό εννοείται θα γυρίσει να πάει στο παιδί. Άρα δεν πετυχαίνουμε το αποτέλεσμα. Τώρα δεν ήρθα για να πω στους ειδικούς να μην πείτε έτσι ή στους γονείς φιλτράρετε τι θα πάρετε ή το οτιδήποτε. Απλώς αυτή η αρχή νομίζω ισχύει σε όλα. Για να το χρησιμοποιήσει κανείς ατομικά. Όταν από το σύντροφό μου απαιτώ παραπάνω από τη δυνατότητά του, από το παιδί μου, από τους γονείς, από οποιονδήποτε όταν απαιτώ πράγματα παραπάνω των δυνατότητων του, αυτό που συνήθως γίνεται δεν είναι ότι θα αυξηθούν οι δυνατότητες του απότομα και θα εκπληρώσει αυτό που θέλω. Αυτό που θα γίνει είναι θα παραιτηθεί, θα παγώσει ή θα αποκαρδιωθεί και θα μειωθεί ακόμα περισσότερο η αυτοεκτίμησή του, με αποτέλεσμα να μην έχει και τη δυνατότητα να προσπαθήσει. Και αυτό που εν τέλει είναι στις ανθρώπινες δυνατότητες, αλλά και θέλουμε, είναι η προσπάθεια. Η βελτίωση. Η βελτίωση τι είναι? Από το 1 μέχρι το 2, όχι από το 1 μέχρι το 85. Αυτό δεν μπορεί να γίνει ανθρώπινος ή οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούμε να κάνουμε αυτά τα άλματα, τα μεγάλα άλματα. Οπότε, όταν ένας άνθρωπος, π.χ. εμένα μου δώσει 30 κιλά, μπορώ να προσπαθήσω να το κουβαλήσω. Στη προσπάθειά μου να το κουβαλήσω μπορεί να ενδυναμωθούν οι μυς μου και σε ένα μήνα ίσως να μπορώ να σηκώσω 35 κιλά. Αν όμως με φορτώσετε με 100 κιλά, το πιο πιθανό είναι να πέσω κάτω. Οπότε, εδώ δεν έρχεται το επιθυμητό αποτέλεσμα. Οπότε, οι απαιτήσεις μας όταν είναι ανάλογες με αυτό που μπορεί να σηκώσει κάποιος ή λίγο παραπάνω, προωθεί την προσπάθεια και είναι πιο πιθανόν κάποια στιγμή να προσπαθεί έστω να κυνηγήσει το ανώτατο στόχο. Το να απαιτώ όμως όλα και να υπερφορτώνω τον άλλον, ακόμα και τον εαυτό μου, φέρνει το αντίθετο αποτέλεσμα.